Είπες σου τίποτε δηλαδή? Όχι. Αμέ κατάλα το πόντρο παντού. Δηλαδή? Σουμαλίζω το και κύριος αμπούγγιζι. Μπορεί να τροπιάζει ο ευλογημένος μένω η ζένια. Συντυχάνω του γλυκά, μα κύριος καταγνώνει με. Πού τα καταφέρνει με τα λουρκιά, έτσι να έτσι μου κάνει. Είπα του να αρμαστούμε. Και εγώ τσίνησε, σαν να σου γίνει και μπουρλότο. Πού η χαρά του. Και τώρα πήσε πια από εκεί και καμαντούς μια πίτα. Πίτα. Φαλουρόπιτα. Αμα ούτε έντζι εμπάνω. Πού τρώει γλυκά, αλλά του σαλόνια του πονίτα. Εντάξει ρε Δημητρό, κάτι έμπαει καλά. Όχι σιωρ. Κάτι έμπαει καλά και να αναγκαστώ να σας καρφώσω. Απράγει μου. Όχι πως το χέλω αγιώ, ξέρεις με. Αμάν δεν έκαμε και βευτοσή, η συμφωνία. Για το όνομα του Θεού, για το όνομα του Θεού. Εγώ τώρα που πήγα μέσα στο Λεοντή, είπε μου ότι είναι πολλά χαρούμενος που εσμίξετε και ότι είναι πολλά ευτυχισμένος. Μα αλήθεια. Ήντε να σου πω ψέματα. Άμα χωρώ την Ορθοδοξία λαλή μου, κατουρώ πάνω μου που η χαρά μου. Κατά το λέω, κάτι μου έκανε την ώρα που εκόντεψα. Εσύ. Άμα τη χωρώ λαλή μου, ανοίγει η καρδιά μου φύλλα. Μα... Μα να μου το λέω εντούι μου. Κανένα λαλή μου, είμαι πολλά ευτυχισμένος λαλή μου, είμαι πολλά χαρούμενος λαλή μου, είμαι πολλά καλά με την Ορθοδοξία λαλή μου, άλλαξα ο κόσμος μου λαλή μου, ένα πελάρω με χαρά μου λαλή μου, δεν ξέρω να πω άλλο να σου πω λαλή μου. Μα πες έτσι πράγμα. Αφού λαλό σου, σε είπε πως άλλα πολλά που δεν μπορώ να σου πω. Γιατί? Είναι προσωπικά σου αν το πει. Μάνα μου Δημητρό, τελικά χάρηκα που συνοπλάστηκα και στην τη χαμητά σου. You're nice. Έτσι έφερε ένα βάρος από πάνω μου. Όχι. Έπνασε το φλαντζί μου. Και εμένα. Άντε που πάω γιατί νομίζω ότι άρκεψα και φτεροκοπώ πάλι. Στο καλό είναι Ορθοδοξία μου. Στο καλό μάνα μου. Στο καλό να... Άντε πήρε σας το. Χριστός. Κάποιος αγαπάμε, κάποιος ναι λυσάμε, κάποιος δίπλα του με χέλει, κάποιος ναι ποχή με και παρακαλεί με έσω του να μείνω, να τον αγαπώ, μα στέρκα να λουχώ τις πίκρες και τις λύπες του να διώξω. Κάποιος μελισσά για πρώτη μου βολά και την παλιά ζωή είναι γιο πετάσω. Ξιανό κι αλλάσω. Κατάβαρη θα με σε λίγα χρόνια. Κάποιος μελισσά θα κάμουμε παιδιά, μαζί να χαρούμε και αγώνια. Θα τρώμε κι κόσμε, κάποιος αγαπάμε και εμέναν κόσμε. Ακούτε? Κάποιος αγαπάμε κόσμε. Ήβρεσε για έναν άνθρωπο να μ' αγαπάει επιτέλους κόσμε. Κάποιος αγαπάμε κόσμε. Ακού να σπάσει με ούλη σας που την αζούλα. Κάποιος αγαπάμε και εμέναν κόσμε. Είμαι ακαταμάχητη.